επιχείρηση ξεκίνησε από τον παππού. Υπήρξαν κάποια χρόνια που ανέλαβε ο πατέρας μου. Βέβαια δεν ήταν στη μορφή που είναι σήμερα. Εμείς αποφασίσαμε τον αδερφό μου το 1999 να προχωρήσουμε σε μια ριζική αναβάθμιση της υπάρχουσας υποδομής, η οποία ολοκληρώθηκε και πριν από 2 χρόνια. Οπότε είναι μια επιχείρηση από τον παππού, στον πατέρα και τώρα στα παιδιά. Και ευελπιστούμε να την περάσουμε και στα εγγόνια. Το πιο χαρακτηριστικό είναι ότι έχει γίνει πολύ μεγάλη δουλειά και προσπαθούμε να δώσουμε πολύ μεγάλη βάση στην ποιότητα. Κάτι το οποίο τα προηγούμενα χρόνια ήταν μεν στα 5 πρώτα μιας λίστας, αλλά δεν ήταν το πρώτο. Εμείς πλέον το βάζουμε πρώτο και κύριο στη δουλειά μας. Να παράξουμε ποιοτικά, χαρακτηριστικού τύπου κρασιά, τα οποία αναδεικνύουν τα αρώματα, τις γεύσεις, γενικά τα χαρακτηριστικά της περιοχής. Γι' αυτό και τα κρασιά μας θεωρούνται στο συγκεκριμένο κομμάτι πάρα πολύ καλά. Εμείς εδώ πέρα ξεκινήσαμε από πέρσι να εινοποιούμε ένα κρασί το οποίο στηρίζεται σε μια ποικιλία που λέγεται Ροδίτης Κοντούρα. Το λέμε 2 ποτάμια και είναι όντως χαρακτηριστικό γιατί οι αμπελώνες μας στην ουσία περιέχονται στα αυτά τα 2 ποτάμια. Έχουμε κάνει και επιλογή φέτος να παράξουμε κάποια κόκκινα κρασιά, τα οποία και αυτά πάλι με τη σειρά τους έχουν χαρακτηριστικά του τόπου μας, όπως είναι μια ποικιλία που λέγεται Μούχταρο. Και κατά βάση αυτές τις 2 ποικιλίες συνοποιούμε. Πιστεύω ότι ο κόσμος πλέον έχει καταλάβει ότι μιλάμε για ένα προϊόν που έχει τίμια χαρακτηριστικά, πολύ καλές τιμές και απευθύνεται σε μια αγορά η οποία εκτιμά το καλό κρασί. Οπότε πιστεύω ότι από φέτος και ξεκινώντας από φέτος θα πάμε πάρα πολύ καλά. Πιστεύω ότι ήταν μια καλή χρονιά, δεν είχε ιδιαίτερα πολλές βροχές που για μας είναι χαρακτηριστικό του να έχουμε ή να μην έχουμε προβλήματα. Οι βαθμοί οι οποίοι έτσι κι αλλιώς έχουμε επιλέξει εμείς να πάρουμε τα προϊόντα μας είναι χαρακτηριστικοί για την ποιότητα που θέλουμε να δώσουμε, ενώ σαν πρώτη ύλη. Οπότε πιστεύω ότι θα έχουμε καλά κρασιά. Ήταν μια καλή χρονιά δηλαδή η φετινή, είχε αρκετή ηλιοφάνεια, δεν είχε πάρα πολλές βροχές. Πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλή χρονιά. Δεδομένου ότι οι συνθήκες και η ποιότητα ζωής στην Αθήνα πλέον, γιατί για την Αθήνα μιλάμε, μιας και είμαστε κοντά στην Αθήνα εδώ, έχουν γίνει απάνθρωπα. Εδώ προτιμάς να έχεις μια πολύ πιο ήρεμη, πολύ πιο κοντρολαρισμένη ζωή, η οποία έχει μεν απαιτητικούς ρυθμούς, αλλά όχι εξωφρενικούς.